σας κατευθύνει. Τι όνομα, Κώστα. Ο κύριος Κώστας. Κύριε Κώστα, Ναι. πείτε μας λίγα λόγια για τη Δημητσάνα, για την ιστορία. Η Δημητσάνα πολύ καλά είμαστε εδώ πέρα. Όπως μας αφήνουν έτσι μας βρίσκουνε. Κοίταξε το καλοκαίρι μας θυμώνται. Όλοι τους οι παράγοντες, ντόπιοι και ξένοι. Όταν ήταν να έρθουν για εκλογές, γεια σου Ευαγγέλη. Όταν για εκλογές, μα επισκέπτονται. Τι άλλο θέλω να σου πω εγώ. Πείτε μας λίγα λόγια για την ιστορία της Δημητσάνας. Για τον παλαιό πατρόν Γερμανό. Ιστορία, κάθε λιθάρι θα μας εβρίσει από κάθε ιστορία της Δημητσάνας. Δηλαδή, από το 1821 μέχρι σήμερα. Δεν μου λες να πούμε και τα άλλα. Ποια? Λοιπόν, είσαι Νέα Δημοκρατία, ιδιωτικότερα και μου ξέρεις αυτό. Δεν μπορώ να πω. Τι έχετε να πείτε τώρα για το συνέδριο. Το συνέδριο σήμερα γίνεται. Σήμερα γίνεται, βέβαια. Την ώρα που πέστε η εκπομπή μας θα είναι γνωστό το αποτέλεσμα. Ό,τι πει ο λαός σήμερα, ο κόσμος. Ποιο βλέπετε σε επικρατέστερο. Εγώ να σου πω, αν και δεν ανήκω σε αυτή την παράταξη, το σουφλιά το πηγαίνω. Τέρμα τελείωσε. Λέω ειλικρινώς, δεν ανήκω σας λέγω. Έτσι, αλλά το σουφλιά όμως τον φέρω. Τον Έβερτ μακριά. Λοιπόν, τον άλλο τώρα, τι να λέει τώρα Μακεδόνας και πάνω, να τον βγάλουμε τώρα αρχηγό. Σου είπα λοιπόν έτσι πολιτικά, είπαμε έτσι. Είπαμε πολιτικά. Να πούμε πάλι λίγα ιστορικά τώρα. Εδώ είμαστε. Εδώ στο. Πού είναι η τσίγκη και πάνω στο υψωματάκι, που είναι ένα παράθυρο τσισοργυλό, εκείνο είναι το σπίτι του παλαιού πατρού Γερμανού, το οποίο είναι μια πλάκα και γράφει. Κατάλαβες τι γίνεται. Και εδώ δεξιά μας δεν ξέρω αν πήγατε στο πατριάρχο το σπίτι. Δίπλα μένει ο Νάσος. Ο Νάσος. Να μου κι εγώ ένας Έλληνας και στα δερβενάκια. Το δράμα λινατσάκιζα, να και γαμπαϊράκια. Να μπαίνα στην Τριπολιτσά με το κολοκοτρώνι. Εκεί στο χάνι της γραβιάς για τον Ομέρ Βριώνι. Ακούσαμε τον Άσο κυρίες και κύριοι και τώρα έχει σειρά ο φίλος μας ο Κωστάκης. Κωστάκη, έλα και εσύ εδώ. Να και ο Κωστάκης, πάρε εδώ το μικρόφωνο Κωστάκη. Τι τάξη πηγαίνεις εσύ? Τρίτη δημοτικού. Σήμερα είχαμε πρόβες? Ναι. Έμαθες το ποίημα? Τι τίτλο έχει το ποίημα? Ο Κολοκοτρώνης. Ο Κολοκοτρώνης λοιπόν από το φίλο μας τον Κωστάκη. Σ' ακούμε. Δυνατά. Να κι εγώ Κολοκοτρώνης με την πυρκεφαλαία και τη βαριά πιστόλα. Τον εξόδο το φοβάμαι, πρώτερη βάζω φωνή. Κι άλλη μόνο το αλήθεια τολμήσει να φανεί. Καταπληκτικό κυρίες και κύριοι, ένα χειροκρότημα ακόμη και για τον Κωστάκη, ο οποίος μας είπε. Άλλο δεν έχει? Δεν έχει άλλο? Όχι. Τερμά. Να πούμε ότι εδώ κοντά είναι και το κρυφό σχολείο, έτσι δεν είναι? Ορίστε. Αριστερά μας τα βραχάκια που κατεβαίνει ένας δημοσιοδρόμος κάτω είναι ο πρόδρομος και δεξιά μας είναι η μονή του φιλοσόφου. Και εδώ μετά τα πεύκα είναι το Νεμιαλόν το μοναστήρι, να καταλάβεις. Είναι χτυπημένο δεν ξέρω πόσα χρόνια κλπ. Στο κρυφό σχολείο έχετε πάει εσείς? Αν έχω πάει αμέ. Πώς είναι? Εκεί μέσα είναι ένα κλεισάκι σήμερα, κατάλαβες, το οποίο το έχουν επισκευάσει, το έχουν σκεπάσει από πάνω. Εδώ η μονή όμως του φιλοσόφου κατοικεί ένας μοναχός, δηλαδή, ένας ηγούμενος, ξέρω. Τι έχετε ακούσει για το κρυφό σχολείο? Τι έχω ακούσει από την εποχή εκείνη του 1821. Εμείς δεν είμαστε τότε, κατάλαβες τι γίνεται. Θέλετε να σας πω εγώ κάτι? Ναι. Παρακαλώ. Από το βιβλίο της 6ης Δημοτικού να σας διαβάσουμε. Πες το ρε Χριστό στο μέλλον. Ο ποιητής Πολέμης σε ένα σχετικό ποίημα γράφει. Ναι. Για το κρυφό σχολείο, έτσι. Ναι. Εκεί καταδιωγμένη κατοικεί του σκλάβου η ελισσόδετη πατρίδα. Εκεί ο δάσκαλος θεργεύει την αποσταμένη ελπίδα με λόγια μαγικά. Εκεί η ψυχή πικρότερο αγρικά τον πόνο της σκλαβιάς της. Εκεί βλέπει τι έχασε, τι έχει, ασφαλώς τι έχασε. Δεν καταλαβαίνεις ότι έχασε. Τι έχασε. Χάσαμε που χάσαμε. Λοιπόν, άλλο τίποτα. Μιλάω. Κύριε Κώστα, μιλάμε, έτσι. Σωστό. Πολύ ωραία. Να πούμε ότι με δημητσανίτικο παρούτι τροφοδοτήθηκε η Επανάσταση του 21. Ναι, σωστό. Έτσι. Τι έχετε να μας πείτε γι' αυτό, κύριε Γιάννη? Κύριε Κώστα, το Μαρούτι πώς έβγαινε δηλαδή, το Μαρούτι τότε έβγαινε, λέει, από Κοπριά, λέει, Προβάτο, λέει, τότε δεν υπάρχουν άλλα μέσα, κατάλαβες, γύρω. Και το κάνα Μαρούτι, λοιπόν, είναι, κοίταξε, που δεν έχω ένα βιβλίο που έχω εδώ πέρα. Λοιπόν, κοίταξε, υπάρχουν κάτι κόπανα, 3 ανεβαίνανε, 3 κατεβαίνανε κάτω, ένα γουδί, λοιπόν, πώς είναι το γουδί που κοπανάγαμε παλαιά τη Σκορδαλιά, να καταλάβετε, κάτι τέτοιο πράγμα. Μετά το λιάζανε και είπα και τώρα κοιτάξτε. Εδώ σήμερα όμως είναι άλλα τα μέσα. Υπάρχει ένα λονάκι γύρω-γύρω. Ρίχνει τον Παρούτι, γυρίζει αυτό το λιθάρι, το κατεργάζει κλπ. Κύριε Κώστα, έχετε ακούσει ότι σε λίγο δεν θα χρειάζεται καν Παρούτι στους πολέμους? Ότι οι πόλεμοι θα γίνονται με υπολογιστές και μόνο. Πολύ ωραία. Μακάρι, όπως το λέτε, ευχαριστία όλοι μας να τα ξεχάσουμε αυτά τα πράγματα. Αλλά δεν με ρωτήσετε κάτι άλλο όμως. Λοιπόν, αυτό το Παρούτι το οποίο βγάλει η Δημητσάνα δεν έχει το προνόμιο άλλο μέρος της Ελλάδος να βγάλει Παρούτι.
Διότι από το 1821 το προνόμιο του Μπαρουτίου είχε μόνο η Διμητσάνα. Έχει μόνο η Διμητσάνα. Όποια πέτρα και να σηκώσει θα βρει από κάτω την. Βεβαίως θα βρεις τη Διμητσάνα με τη μεγάλη της ιστορία. Ωραία. Να βλέπουμε κυρίες και κύριοι τον Μπαρούτη. Το στρώνει εδώ πέρα ο Παναγής, έτσι. Ναι. Αυτό είναι το Μπαρούτι. Το οποίο το Μπαρούτι αυτό Ναι. γίνεται με 3 μείγματα. Ναι. Με τιάφι, με κάρβουνα και με Νήτρο. Είστε η σύζυγος του Παναγή. Ναι, ο σύζυγος του Παναγή. Του Παναγή, πολύ ωραία. Κληρονομιά του πατέρα μας, του παλαιού τύπου. Του παππούλη μου, του Παναγή μου, παλαιού τύπου. Εδώ τι έχουμε να πούμε για τη Διμητσάνα. Εδώ ήταν θα λέγαμε η Μπάρουτο αποθήκη όλης της Επανάστασης. Βεβαίως, η πρώτη η δύναμη. Από εδώ έφευγε όλο το Μπαρούτι. Βεβαίως. Δεν γινόταν αλλού πουθενά. Τι ιστορίες έχετε ακούσει εσείς για τότε? Το τότε. Ναι. Το Μπαρούτι δεν γινόταν με το μείγμα που γίνεται τώρα. Πώς γινόταν το Μπαρούτι? Γινόταν με κασικοκουμπριά. Το πρώτο, αντί για λίπασμα. Τα κάρβουνα με σφάκα Ναι. και το τιάφι που διαβίζουν τα μπέλια. Α, μάλιστα. Ενώ τώρα γίνεται με αυτό το μείγμα που μας είπατε. Με το νήτρο. Μόνο το νήτρο που είναι, ας πούμε, τώρα πιο δυνατό. Νήτρο το περιοδικό, το νήτρο το διαβάζετε? Δεν το ξέρω το γράμμα. Αλλά εσείς ξέρετε αυτό το νήτρο. Τι ανάβετε τσιγάρο τώρα? Με το Μπαρούτι κοντά. Εσείς είστε καλά. Όχι. Τι? Μη φοβάσαι, Χάρη, μη φοβάσαι. Α, εντάξει. Βλέπουμε ανάβει ο Παναγής το τσιγάρο, ενώ το Μπαρούτι είναι εκεί πέρα. Για να πάει να ανάψει το Μπαρούτι. Με το τσιγάρο θα το ανάψετε? Βεβαίως. Κυρίες και κύριοι, θα παρακολουθήσουμε live την ανάφλεξη. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Τι θα κάνουμε ακριβώς, για πείτε μας τώρα. Με την κίνηση που θα κάνω θα το καταλάβετε. Και τώρα ο Παναγής είναι έτοιμος, κυρίες και κύριοι. Βλέπουμε τραβάει κάποιες τζούρες. Ο Παναγής. Και φεύγουμε πίσω. Μάλιστα. Καίγεται το Μπαρούτι. Εμείς θα κάνουμε λίγο πίσω, έλα από το Παναγή. Συγγνώμη, μπλεχτήκαμε. Το παρακολουθούμε, φτάνει στο τέλος. Και τώρα είμαστε έτοιμοι, αφού παρακολουθήσαμε την ανάφλεξη, αφού βάλαμε φωτιά στο Μπαρούτι, κυρίες και κύριοι, και θυμηθήκαμε εκείνες τις στιγμές της Επανάστασης από τον Παναή, να ακούσουμε και ένα κλέφτικο. Ήρθε η ώρα να ακούσουμε ένα κλέφτικο από τον Παναή και τη σύζυγό του. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ. Ποιος είδε βρε ψάρι στο βουνό, τη σπίδα σας παρμένη, Αρκαδιάνη καημένη. Εγώ είδα τη για Αρκαδιάνη, εγώ είδα την Αρκαδιάνη, πως ήταν ματωμένη, Αρκαδιάνη καημένη, πως ήταν πνιγμένη, Μπαρούτι φιλιγμένη, Πώς ήταν φιλημένη, Μπαρούτι γεμισμένη. Κυρίες και κύριοι, και τώρα να σας γνωρίσουμε ένα γείτονα του Πατρών Γερμανού. Πάρα πολύ ωραία. Ο κύριος Φώτης, λοιπόν, γείτονας. Ναι. Τι έχετε να μας πείτε για τον γείτονά σας? Το γειτονά μας τώρα ήταν εγκαταλειμμένο και τώρα το φτιάχνουν. Το κτίριο. Μάλιστα. Από πού έρχεστε τώρα? Από το Κρυφό Σκολιό. Τι πήγατε να κάνετε εκεί? Πήγα να... Τι είχατε, μάθημα? Κάτι ελιές είχα εκεί πέρα και... Μάθημα ελιάς, λοιπόν, ο κύριος Φώτης. Μάθημα. Τι μάθατε από το σημερινό σας μάθημα? Το μεσημεριανό είναι να ξεκουραστώ λίγο. Μάλιστα. Τώρα είναι διάλειμμα δηλαδή. Είναι διάλειμμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τι κρατάτε εδώ? Το βιβλίο. Είναι αυτό το ενημερωτικό για τη Δημητσάνα. Μάλιστα, λέει ότι η Δημητσάνα είναι στο Ιντερνετ, κυρίες και κύριοι. Έχετε ακούσει για το Ιντερνετ τίποτα? Ιντερνετ. Μπερνέτ. Ιντερνετ. Ιντερνετ. Όχι, δεν έχω. Κάτι σας λέει? Αυτά μαθαίνουν τώρα στη σχολεία πλέον. Στα σχολεία, τώρα εγώ είμαι εξέρβος. Εσείς όμως ασχολείστε με το κρυφό σχολείο. Εξέρβος είμαι, μόνο το κρυφό σχολείο, είναι εκεί κάτω και οι άλλες εκκλησίες. Περνά στο γεφύρι. Είναι μακριά, είναι 4 χιλιόμετρα από εδώ. Για πείτε μας πώς είναι το κρυφό σχολείο μέσα. Πείτε μας Πολύ ωραία. Ναι. Εκεί πέρα είναι στα βράχια μέσα. Τι γινόταν εκεί μέσα? Μάθημα. «10 χιλιόμετρα από τη Δημητσάνα, πηγαίνοντας προς το κρυφό σχολείο,
Να είμαστε εδώ, στη Μονή. Στη Μονή Φιλοσόφου, παλαιά και νέα. Στη παλαιά είναι πιο κάτω από εδώ που βρισκόμαστε. Εδώ είναι η Νέα Μονή. Η παλαιά χρονολογείται το 963, το αρχαιότερο βυζαντινό μνημείο της Ελλάδος, με χειρόγραφη μαρτυρία. Στο χώρο που είμαστε είναι η Νέα Μονή, το 1691, 300 χρόνια, όπου η παλαιά Μονή χρησιμοποιείται και κρυφό σχολείο, όπου αυτό το κρυφό σχολείο συμβάλλει να διδάξει κάτι ανώτερη μόρφωση, διότι υπάρχει μεγάλη βιβλιοθήκη και σπάνια για την εποχή. Έχουμε φυσικά, κύριε Στοιχίδη, τον πατέρα Θεόφιλο. Το κρυφό σχολείο είναι περίπου μισή ώρα λίγο πιο κάτω, είναι 900 μέτρα είναι η διαδρομή, αλλά επειδή είναι από εδώ και πλέον απόκρημνο, ακριβώς το δρομάκι που πήγαιναν και τα ελληνόπωρα να μάθουν, είναι κοπιαστικός ο δρόμος και συγκινούμε όταν βλέπω τα μικρά παιδιά που οι γονείς φοβούνται και εκείνα τους τραβάνε από τα ρούχα και κλαίνε για να πάνε στο κρυφό σχολείο. Μπορεί, πάτερ, να ήταν απόκριμνα και επικίνδυνα, τα παιδιά μας πηγαίνουν ακόμη και βράδυ. Και βράδυ οπωσδήποτε, και έτσι είναι οι ζωντανές μαρτυρίες. Μία με το πείμα και μία με τον πίνακα που υπάρχει, δεν αμφισβητείται πλέον το κρυφό σχολείο. Και λέγανε τα παιδάκια για να έχουν και μια παρηγοριά και ένα θάρρος και μια συντροφιά με το φεγγάρι. Όλοι μαζί πάμε. Φεγγαράκι μου λαμπρό, φέγγε μου να περπατώ, να πηγαίνω στο σχολείο, να μαθαίνω πράγματα, σπουδάγματα, του Θεού τα πράγματα. Από ό,τι καταλαβαίνετε, οι συνθήκες είναι δύσκολες και το φως πέφτει συνεχώς. Τρέχουμε λοιπόν για να προλάβουμε. Το φως φεύγει σιγά σιγά και να ένα ακόμη δίλημμα. Ποιο δρόμο να διαλέξουμε για το κρυφό σχολείο, τον πάνω ή τον κάτω? Για άλλη μια φορά θα διαλέξουμε στη Δύση. Πάμε λοιπόν από εδώ. Φτάσαμε. Δυστυχώς όμως δεν έχει φως. Ελάδο και το δείτε τώρα. Παρακαλώ, περάστε. Να είμαστε λοιπόν εδώ μέσα στο κρυφό σχολείο, χωρίς το λαμπρό το φεγγαράκι, με λίγο φως μόνο από το ναυτιράκι. Γρήγορα πρέπει να στηρίξουν κάποιον τα τρία. Δεν θα πάρει, πρέπει να είναι από πάνω το τέτοιο. Χρήστος, εντάξει. Ναι, ναι. Και όλα αυτά.